Σήμερα έχει γενέθλια η Ιωάννα και ήθελε κάτι μαύρο με ροζ, ωστόσο δεν ήθελε να είναι πολύ glam, γυαλιστερό και γι' αυτό το κάναμε λίγο πιο cute και σχεδίασε ένα τραπεζομάντιλο που πάνω περιέχει όλα τα στοιχεία για ένα πάρτι. Έκανα μια φιγούρα που μου έμοιασε κάπως έτσι η Ιωάννα και γράφω και το όνομά της για να είναι πιο προσωποποιημένο. Η Ιωάννα βρίσκεται μακριά, που ήταν λίγο δύσκολο να μου δώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Ωστόσο, μου είπε ότι της αρέσει πολύ το απαλό ροζ, το πιο γλυκό, και γι' αυτό επιλέξαμε μπαλόνια, τα οποία ελαφρώς έτσι ρυδίζουνε, αλλά έχουν πάνω και λεπτομέρειες μαύρες, όπως το φιωγκάκι, η κορδέλα, και με τον τρόπο που έχουν αφαιθεί πάνω στο ταβάνι, τον δείχνουν και πιο πλούσιο το χώρο σε διακόσμηση, που είναι αυτό ένα μυστικό, και την ίδια στιγμή δεν δημιουργεί συνοστισμό στην κίνηση. Επίσης, επειδή το τραπεζομάντιλο αυτό είναι custom και ανήκει πλέον στην Ιωάννα, σκεφτήκαμε ότι με τα μαρκαδοράκια αυτά, ο καθένας θα μπορέσει να γράψει και την ευχή του εδώ στην Ιωάννα και να είναι κάτι που θα το πάρει και θα της θυμίζει πάντα αυτή την πολύ όμορφη στιγμή στο Ελάτε. Εδώ στο Ελάτε δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Υπάρχει ένα τραπέζι που γίνεται τεράστιο. Υπάρχει χώρος που χωράει όποιους επιθυμείτε. Δεν υπάρχει ταβάνι για κανένα και για τίποτα και ό,τι έχετε στο μυαλό σας μπορούμε να το κάνουμε. Από φαγητό, από διακόσμηση, πάντα.